Καλό. Συνέχισε. Αγώνας. Τώρα. Σιγά, λέει, πριν αρχίσω την απολογία μου, επειδή σας ξέρω τι μελό είστε, να πάω να φορέσω τίποτε κουρελούδες, τίποτε μασκαρέματα λυπητερά να ντυθώ, σαν αυτά που φορούν και οι αγαπημένοι σας θεατρίνοι, να σας συγκινήσω κομμάτι. Πολλές τσιριτζάντζουλες κάνεις πρωτού παραδοθείς, την καπούρα, τα κουρέλια και του χάρου τη μουτσούνα, κι ό,τι γουστάρεις μαμή αργό μπορείς. Ο Δικαιόπονης έξω από το σκηνικό του Ευρυπίδη. Συγχωρήστε με, ο Αθηναίοι, που θα παρουσιαστώ μπροστά σας ντυμένος ζητιάνος, αλλά και η κωμωδία κάτι ξέρει από δικαιοσύνη. Κωμωδία ή δράμα, η σκηνή αυτή έχει ψωμί. Ευρυπιδάκι, κουρέλι, κουρελάκι, στα γόνατα σου πέφτω να ζητήσω από το παλιό σου δράμα ένα κουρελάκι. Ευρυπίδη, μέσα είσαι? Όχι, έξω. Μα αφού ακούω. Το κεφάλι μου είναι έξω και μαζεύει στιχάκια, και ο ίδιος μέσα, γράφοντας με το κεφάλι κάτω και τα πόδια πάνω. Ευρυπίδη, σε παρακαλώ, άνοιξέ μου, αν άνοιξες ποτέ σου σε άνθρωπο. Δεν ευκαιρώ. Ήβγα με την περιστρεφόμενη σκηνή. Α, τότε εντάξει. Ευρυπιδάκι, κουρέλι, κουρελάκι, στα γόνατα σου πέφτω να ζητήσω από το παλιό σου δράμα ένα κουρελάκι για να μιλήσω. Δώσε μου τίποτε κουρέλια να ντυθώ από τα κρεμαστάρια, τα σφαχτάρια, τα ρούχα σου, και εκείνη την τραγική μελωδία με το σουγιά στο κόκαλο και το λουρί στο σβέρκο, και για μπαστούνι μια δέργα λιγαριά, μια ρίζα δενδρολίβανου. Μιλώ σαν δικηγόρος του εχθρού μας, χαρίζοντας το σβέρκο μου στην πόλη, κι αν δεν αρέσω ρίζα δεντρολίβανο και κανένα καπνισμένο τσουκάλι να σε χαίρεται η μανούλα σου που καθαρίζει φρέσκα φασολάκια. Ευρυπιδάκι, κουρέλι, κουρελάκι, η σιτιανιά ας είναι το ρεβέ μου της εξορίας το σκουφί στο κεφαλάκι. Χρέος. Οι θεατές μας να ξέρουν την αλήθεια, μα ο χορός σαν χαζός να μας κοιτάει, καθώς θα λέμε τα κόντρα μας παραμύθια, να μην μας πάρει. Απολογία του Δικαιόπολη. Φοράει τα κουρέλια. Υποτιμάει τα αίτια του πολέμου. Λέει ότι έγινε για τρεις πόρνες. Σοβαρολογεί. Ο Δικαιόπολης μιλάει έτσι επειδή είναι ντυμένος τον Καραγκιόζ Μπερντέ. Τα κουρέλια που γύρευε και συγκινείται ο χορός, γιατί είναι ο δικός τους ο Μπερντές, που κρατάει ακόμα τη λίγη λάμψη από την παλιά, μεγάλη και επιβλητική ζωγραφιά. Μην έχουμε λοιπόν καμιά παρεξήγηση. Ο Δικαιόπολης δεν είναι αντιπολεμική καρικατούρα και ειρήνη και αφοπλισμός και τέτοια. Αλλά τότε, τι είναι ο Δικαιόπολης? Σε τι θεό πιστεύει τέλος πάντων αυτός ο άνθρωπος και κάνει το κορόιδο, μαύρη κοροϊδία δηλαδή, με το κεφάλι πάνω στον μπάγκο του Χασάπη? Ναι, σε τι πιστεύει? Δεν ξέρω. Εδώ ο μουσικός σηκώνει τα χέρια.
Το μόνο που θέλει ο μουσικός είναι το έργο. Συγχωρήστε τον για την αδυναμία του. Αλλά τότε ας μας πει ο ίδιος ο Δικιόπολης. Αλλά δεν μας ακούει. Ετοιμάζεται για τη γιορτή. Εκεί όπου οι άνθρωποι δεν καθορίζονται από τα συμφέροντα, δηλαδή από την ανάγκη, και καταφτάνουν γενναιόδοροι και ξεχυλίζουν τα κρασιά και αρχίζει το έργο, βαράτε τα όργανα, βάλτε φωτιά στα τόπια. Ο Δικαιόπολης μαγειρεύει, παίρνει το ματωμένο κρέας και το κάνει τροφή για τη γιορτή. Αυθεντικός, σαν έργο του δημιουργού του, να μην τον φθείρει η ιστορία. Ηθοποιός, να μην τον παρασύρει το κοινό και οι ατζέντιδες. Και ήρωνας, ήρωνας, με το ματάκι παιχνιδιάρικο και με το κεφαλάκι πάνω στον μπάγκο του χασάπι. Έξω από αυτή τη διαδικασία προς τον εορτασμό, όλα γίνονται για λόγους ανύπαρκτους. Καλά λέει ο Δικαιόπολης, γιατρείς, πουτάνες. Βρε τσόγλανε, τα θέλεις και τα λες ή σου ξεφεύγουν. Και δεν κοιτάς τα χάλια σου, μόνο μας κοροϊδεύεις. Κι όμως όσα είπε ήταν η αλήθεια, κι ούτε ένα ψέμα δε μας είπε το παιδί. Κι όποιος τον βρήσει θα μείνει τιμωρία, κι απ' την ορχήστρα του τη σώος δεν θα βγει. Λαϊκή επιταγή ακούω τώρα, και πρέπει να κατέβω για να πάω να κάνω φασαρία. Τη Γοργόνα ποιος την ξύπνησε απ' την ασπίδα. Ο στρατηγός Λάμαχος. Μπλα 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 δημοκρατία, μπλα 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 με εκλέξανε. Όμως ο χορός έχει πια δηλαδή εντελώς μεταστραφεί υπέρ του Δικαιόπολη και ο Λάμαχος, προκειμένου να εξευτελιστεί εντελώς, αποχωρεί ψωροπερήφανα με ένα ταρατατζούμ, ενώ ο Δικαιόπολης πάει παραδίπλα και ανοίγει το μαγαζί των ονείρων του. Εδόδημα απικιακά. Μπακάλικο.